Όλο σκούφα, το καινούριο. Πήγαν όμως στη Μύκονο τα κορίτσια και το χαρήκαν, όπως θα δείτε. Πάντα ήθελα να έρθω στη Μύκονο, ήταν το όνειρό μου. Και τώρα που ήρθα με το Next Stop Mobile, πιστεύω ότι θα περάσω τέλεια. Και μετά σου λέει τα μοντέλα είναι χαζά. Μα δεν τρέπονται τώρα που τα λένε αυτά προς Θεού. Μετά τον I have a dream, she has a dream. She has a dream. Αλλά αυτό που πραγματικά ήθελα να πει η συγκεκριμένη κοπέλα και το αλλάξαν αυτοί οι άνθρωποι. Το αλλάξαν στο μοντάζ. Γιατί κάνουν λογοκρισία, ήταν αυτό. Ως τα πάντα μου προκαλούσαν ιδέες στα χωριάτικα λουκάνικα. Τώρα που βρέθηκα στο νησί των Αντέμων, θα τα πάρω όλα. Έλα, αφήστε τις αηδίες. Ποιος πειράζει τη φωνή. Αφήστε τώρα τις αηδίες. Αυτό που πραγματικά ήθελα να πει η κοπέλα, τώρα έλα, βάλτε το να παίξετε. Από μικρή σκεφτόμουν όνειρα για μοντέλα και τελικά τα κατάφερα να κάνω το μυαλό μου μορταδέλα. Τώρα θα σταματήσετε, δεν είναι σωστό πράγμα τώρα. Τι είπε το κορίτσι, το αφεντικό. Βάλε να δούμε τι είπε το κορίτσι. Στις εκλογές ψήφισα Γιωργάκη με τα μπούλια, καθώς αυτός μου έταξε λαχανή φορέματα και πράσινα τα κούλια. Εντάξει, για όλο το δίκιο του Θεού, ρε. Ήταν πολιτικό το μήνυμα κατά βάση.